μέλη του ειδικού αντιτρομοκρατικού λαμού της ΜΑΔ και της αστυνομικής διεύθυνσης αμοχώς του φρουρούσαν σε μεγάλη ακτίνα την περιοχή όπου διαπράχθηκε πενταπλή δολοφονία. Οι κατηγορούμενοι, προστατευμένοι και με αλεξίσφαιρα γυλαϊκά, μεταφέρθηκαν στην Αγία Ανάπα με τη συνοδεία ισχυρής αστυνομικής δύναμης. Στις οροφές κτηρίων ακροβολίστηκαν ελεύθεροι σκοπευτές, ενώ παρατηρητές παρακολουθούσαν με κιάλια την περιοχή. Σύμφωνα με τον εκπρόσωπο της αστυνομικής διεύθυνσης αμοχώς του Γιώργου Οικονόμου, η περιοχή αποκλείστηκε και απαγορεύτηκε η διέλευση πεζών και οχημάτων. Από το πρωί είναι η περιοχή όπου θα διεξαγόταν η αυτοψία. Ηλέχθηκε από αστυνομικούς και στη συνέχεια διασφαλίστηκε για να εξασφαλιστεί η ασφάλεια τόσο του δικαστηρίου όσο και των κατηγορούμενων οι οποίοι ήταν παρόντες. Δικηγόρος της κατηγορούσας αρχής υπέδειξε στα μέλη του κακουργιοδικείου όλες τις κινήσεις των δραστών. Η αυτοψία άρχισε από το σημείο που διαπράχθηκε πενταπλή δολοφονία στις 23 Ιουνίου 2012 και στη συνέχεια υπέδειξαν τη διαδρομή διαφυγής. Επίσης υποδείχθηκαν η δισκοθήκη από την οποία εξήλθαν τα πέντε θύματα, το ξενοδοχείο στο οποίο διέμεναν οι δύο κατηγορούμενοι και τα κλειστά κυκλώματα παρακολούθησης των νυχτερινών κέντρων που κατέγραψαν τις εικόνες που θα προβληθούν μελλοντικά ενώπιον του δικαστηρίου. Η διαδικασία είχε διάρκεια μισής ώρας.